Ο κίνδυνος δραχμής έχει περάσει οριστικά. Οριστικά όχι. Διότι αν δεν δείξει το πολιτικό μας σύστημα αποφασιστικότητα τα επόμενα χρόνια, τους επόμενους μήνες, και να πείσουμε και τους Έλληνες πολίτες, το θεωρώ πολύ σημαντικό, τους Έλληνες πολίτες, ότι αλλάζουμε πράγματι, αλλά και τους ξένους, τους εταίρους μας, ότι το εννοούμε ότι θα αλλάξουμε κι εμείς, δεν πρέπει να εφησυχάζουμε. Όχι, ο κίνδυνος πάντα υπάρχει. Σήμερα έχουμε πολύ καλύτερες προϋποθέσεις, πιστεύω, και τις διαβεβαιώσεις των εταίρων μας ότι θα μείνουμε στο ευρώ. Και πρέπει να μείνουμε. Πρέπει να χτίσουμε όμως και να διασφαλίσουμε ότι η παραμονή μας στο ευρώ θα γίνει βεβαιότητα και όχι απλώς ελπίδα ή να περιμένουμε από την κυρία Μέρκελ ή από τους άλλους να μας διαβεβαιώνουν εμάς και τους εταίρους ότι θα μείνουμε στο ευρώ. Πρέπει εμείς με το σπαθί μας να αποδείξουμε και στους εταίρους και στον ελληνικό λαό και στις αγορές ότι μπορούμε και αξίζουμε να μείνουμε στο ευρώ.